Πες μας τι θα μας φτιάξεις, πολύ χρήσιμα αυτά που θα φάω. Εγώ έφαγα ήδη ένα που θα μας ετοιμάζει για το καλοκαίρι. Βεβαίως. Πιάσε ένα ρε σύγεται ο κλειάντος στη γυναίκα μου. Καλημέρα λοιπόν και από μένα, καλώς ήρθατε για ακόμα μία μέρα εδώ στο καλοκαίρι. Νότα από το Open TV. Έχω σήμερα πρόταση, καθώς πλησιάζει Σαββατοκυριακό. Θα ξεχυθείτε στις παραλίες, θα ξεχυθείτε στα γυμναστήρια, θα ξεχυθείτε στις σαλάνες να παίξετε. Και εγώ σας έχω το απόλυτο σνακ, γιατί μπορείτε να το πάρετε μαζί σας, να το φάτε κατά τη διάρκεια. Όχι. Μετά όταν τελειώσετε την άσκησή σας ή κατά τη διάρκεια του μπάνιου σας. Παλεύεται αυτή η εικόνα. Δύο υπέροχες γυναίκες, δύο πανέμορφες γυναίκες με μία αραβική στα χέρια. Παιδιά, είναι πεντανόμενη. Πέσανε με τα μούτρα, μπράβο. Σου ήδη δίπλα στον Ετεοκλία. Θα φτιάξω λοιπόν, όπως καλά καταλάβατε, τορτίγες με κοτόπουλο και σαλάτα αβοκάντο. Έχουμε συζητήσει, η αλήθεια είναι ότι εσύ με την Ελένη θυσιαστήκατε πάρα πολύ με τη σημερινή συνταγή. Βέβαια, εγώ έχω κάποιες επιλογές. Έχω και λίγο μπέικον για κάποιους. Κάνε μία με μπέικον να τη φάω. Αυτή είναι νέη, δεν ξέρω. Έχουμε αδυναμία γιατί ειδικά για ανθρώπους που είναι πολύ άσχολοι είναι μια πολύ εύκολη επιλογή. Είναι πλήρες γεύμα. Τα βάλει στα κατάλληλα συστατικά μέσα, είναι ένα πλήρες γεύμα. Έχει τις πρωτεΐνες, έχει τα λαχανικά του, έχει τη σαλτσούλα του. Είναι έφεπτο. Έχει και το dressing του. Θα τα δούμε όλα πάρα πολύ γρήγορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω πάρα πολλές επιλογές να σας δείξω. Δεν είναι μόνο μία ή δύο, γύρω στις τέσσερις επιλογές. Έχω βράσει και αυγουλάκια, έχω κόψει και λίγο μαϊντανό και καρότα και ντομάτια και ντομάτες. Μπορείτε να βάλετε μέσα ό,τι τραβάει η ψυχή σας. Δεν είναι ακριβώς μία συνταγή, είναι μία πρόταση, θα την έλεγα. Και βέβαια ξέρεις τι τρομάζει τον κόσμο και δεν κάνει τορτίγες, το τύλιγμα. Για να βγει σωστό, εσύ κάνει ένα επαγγελματικό τύλιγμα. Εντάξει, η αλήθεια είναι έχω βάλει λίγο το χεράκι. Ναι, αλλά αυτό άμα σου δείξει εδώ να το βάζει και από το σπίτι. Το είναι πολύ σημαντικό γιατί την έχω πατήσει εγώ. Όσε φορέ έχω παραγγείλει τορτίγια, παιδιά απ' έξω και έχω φτιάξει, δεν μου τύλιγουν καλά. Και πάνω τη φάκετα λιγά έχουν διαλυθεί, έχουν βγει έξω και είναι πολύ ενοχλητικό γρηγόρι. Μου έχει απολύτω. Μπορεί να μπει μέσα και το χαρτί, να μπει μέσα στην τορτίγια και να βάζει λίγο χαρτάκι, λίγο λινόχαρτο. Και δεν είναι νόστιμο, όχι τίποτα άλλο. Και δεν είναι και ευγενικό το κατάστημα που το κάνει αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε την κάρτα με τα υλικά και σε πολύ λίγο θα σας δείξω εδώ ζωντανά μαζί με τα δύο αγόρια πώς θα φτιάξουμε τορτίγες γεμιστές με κοτόπουλο και αβοκάντο. Πάρτε λοιπόν μια συσκευασία με τρίου μεγέθους ή και πιο μεγάλο, ανάλογα τις προτιμήσεις σας, τορτίγες. 2-3 στήθη κοτόπουλο νομίζω ότι είναι αρκετά. Πείτε στον κρεοπόλη σας να σας τα ανοίξει για να ψηθούν λίγο πιο γρήγορα. Πάρτε 3 κουταλιές της σούπας μουστάρδα και μαριναρετε τα κοτόπουλα μόνο με μουστάρδα, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Και θα κάνουμε και μία σαλάτα με αβοκάντο, στο οποίο θα χρειαστούμε εννοείται αβοκάντο. Θα χρειαστούμε διάφορα λαχανικά όπως ντομάτα και κρεμμύδι. Νομίζω ότι είναι η πεμπτουσία του αβοκάντο. Βέβαια, βέβαια. Είναι, ταιριάζουν πάρα πολύ. Θα βάλουμε λίγο λεμονάκι, είναι ένα tips για να μην σας μαυρίσει καθόλου η σαλάτα. Και θα κάνουμε και ένα dressing για την ανάμεικτη σαλάτα. Πάρτε έτοιμη, μην κάθεσαι τώρα και, κόβετε μαρούλια και τα σχετικά. Πάρτε μια συσκευασμένη έτοιμη, είναι αξιόλογες. Και θα κάνουμε ένα dressing, ένα προς ένα, λάδι βαλσάμικο με, βαλσάμικο με λάδι. Είναι ακριβώς η συνταγή. Γιώργο, αντί για κρεμμύδι τώρα καμιά εναλλακτική, κάτι άλλο, γιατί κάποιος ξεκένει, πάει στο γραφείο, πάει στο γραφείο στη δουλειά. Ισχύει αυτό που λες. Δεν είναι το κρεμμύδι αλλά νομίζω ότι το κρεμμύδι με το αβοκάντο είναι ένας συνδυασμός που δεν χάνει. Ρενέ, και στην τελική... ας μην φιλήσει και λίγο τον Ετεοκλή, δεν πειράζει. Πάμε λοιπόν. Ετεοκλή θα βάλεις τα γάντια γιατί ήρθε η στιγμή σου. Ήρθε η στιγμή σου θα κάνεις τα κοψίματα για τη σαλάτα αβοκάντο. Και όσο εγώ θα μαριναρώ τα κοτόπουλα. Εγώ θα τρώω. Τι να φάω. Εσύ μπορεί όλοι να κάνουμε από μία δουλειά. Λοιπόν, θα φέρω εγώ τα αβοκάντο εδώ τώρα. Για να πούμε ότι το σημαντικό είναι το κόψιμο. Έτσι, γι' αυτό και έχω πάρει τη βαριά δουλειά εγώ. Ισχύει. Ευχαριστώ που με εμπιστεύεσαι, Γιώργο μου. Τίποτα. Να είσαι καλά. Θυμάσαι πώς κόψαμε τα αβοκάντο. Θα κάνω εγώ μία αρχή. Το αβοκάντο λοιπόν το κόβουμε στη μέση. Έτσι. Με κουτάλι το. Ναι. Βγάζουμε το. Βάζω. Το δες πώς ανοίγει η αγάπη με το αβοκάντο που τα έχει στο ψυγείο όλα έτσι. Μα ήμουν σίγουρο ότι θα ήξερε. Μα το ξέρω, δεν το ξέρω πώς ανοίγει. Τσακ, τσακ. Δύο κινήσεις είναι. Φίλε, δύο κινήσεις. Μάλιστα στου καινούργιου ορίζοντε, δεν ξέρει. Αλήθεια, λε. Ξέρει τι κάνω, εγώ το κόβω, βγάζω τη φλούδα, το μισό το πετάω, μετά βάζω ζελοφάνα από πάνω, τη λήξω, μαρέντε, χαλάει το μισό. Κάθε φορά το μισό από κάτω. Θα το δούμε τώρα. Μου βάζει όλα τα υλικά εδώ μέσα, το κρεμμύδι και το αβοκάντο. Βάζω εγώ σιγά σιγά. Βάζω εγώ σιγά σιγά το δόκιο να. Το μάτι μου να ανάβει και θα πάρω τα κοτόπουλα. Τα κοτόπουλάκια, όπως βλέπετε, τα έχω ανοίξει. Τρία φιλέτα είναι αρκετά για περίπου 4 με 5 μερίδες. Νομίζω ότι είναι όσο πρέπει. Εκτός άμα είστε μεγάλη παρέα εκεί που θα πάτε. Εγώ θα φτιάξω τις 4 μαζί και ανάγω στην παραλία. Και πιστέψτε με, το κάνω συνέχεια και λόγω οικονομικούς. Έτσι δεν χαλάς τόσα πολλά λεφτά. Αλλά νομίζω ότι πιο ωραίο να τρως από κάτι που έχεις φτιάξει εσύ στην παραλία. Έχω βάλει σε ένα μεγάλο μπολ τα κοτόπουλα. Θα βάλω και δύο γενναίες κουταλιές μουστάρδα, οποιαδήποτε. Εγώ συγκεκριμένα χρησιμοποιώ τώρα τη mild. Έτσι θέλω να είναι λίγο πιο spicy.
θα ανακατέψω. Έχω βάλει ήδη το τηγάνι μου να ζεσταίνεται. Θέλει δυνατή φωτιά για να πάρει και μια πάρα πολύ ωραία κρούστα. Έχω εδώ πέρα και έτοιμο. Απλά θα σας δείξω πάνω κάτω τι χρώμα χρειάζεται το κοντοπουλάκι. Και σερβίρουνε στις παραλίες τώρα. Ναι, ναι, σερβίρουνε και μουσική ακούνε. Αλήθεια, δεν βεβαίως, τα βεβαίως. Τα πάντα όλα. Πιάτα λοιπόν, κανονικά. Οι αποστάσεις είναι όμως ακόμα ισχύουν. Τα άλλα είναι κανονικά. Βάζω το κοντοπουλάκι μαριναρισμένο με μουστάρδα. Και λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Για και από μόνο του έτσι μπορείς να το φας με μια πατάτα τηγανητή δίπλα. Ισχύει, γίνεται με λίγο ρύζι, με οτιδήποτε. Εδώ πέρα έχω κόψει μερικά υλικά όπως ντομάτα, λίγο καροτάκι, λίγο μαϊντανό, λίγο φρέσκα αυγουλάκια που είχα στο ψυγείο. Τα έβρασα και αυτά, μην πάνε χαμένα, δεν φαίνονται, δεν πειράζει. Φαίνονται, να τα δω είναι. Γιώργο, για πες το μυστικό στο κρεμμύδι, ποιο είναι, σε παρακαλώ πολύ. Το μυστικό στο κρεμμύδι το κλείνει ακριβώς όπως το κάνεις. Ψιλοκομμένο γιατί το αβοκάντο. Έχει τη λιπαρότητα, είναι γενικά παχιά σαν γεύση και το κρεμμύδι έτσι λεπτοκομμένο και να το κάνει λίγο πιο τελικά. Σε κυβάκια, έτσι. Κυβάκια, το κρεμμύδι απλά πρέπει αργείς. Να ξέρεις καλά. Έτοιμα, αγαπή, έτοιμα. Πολλά κιλά. Πρέπει να μάθει το γρήγορο. Μπράβο, μπράβο, Τεοκλής, χαρακτήρια. Επειδή θέλει να το πει αυτό ο Τεοκλής, μίλησε μας, σε παρακαλώ. Πώς θέλεις το κρεμμύδι κομμένο μόνο. Εγώ έχω μια δυναμία στο κρεμμύδι. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ. Το λατρεύω. Αλλά το τρώω μόνο σε κυβάκια. Δεν μπορώ να το φάω ροδέλα. Δηλαδή μου αρέσει, δεν ξέρω. Άσε που δεν μπαίνει και στο στόμα. Δηλαδή βάζει την πυρουνιά, πας να το φας και πάνε οι άκρες δεξιά και αριστερά από το στόμα. Ο άνθρωπος αυτός κουβαλάει πολύ πράγμα μέσα του. Δεν τρώει φαγητό σε πιάτο. Ηρωίδα, που δεν είναι λεπτό. Ηρωίδα, κοπέλα μου. Και πάμε λοιπόν να σας δείξω και ποιος είναι ο σωστός τρόπος για να βάλετε την ντομάτα μέσα στη σαλάτα. Παίρνετε φίνα γύρω-γύρω τα φιλέτα της ντομάτας. Αυτό λέγεται φιλέτο ντομάτας. Αυτό το αφήνετε, μήπως το χρησιμοποιήσετε κάπου αλλού. Και σε ανάποδη βάζετε την ντομάτα από ανάποδη μεριά για να μην τη μασίσει το μαχαίρι και κάνετε μικρά κυβάκια. Μπράβο. Έτσι δεν θα έχει σπόρια μέσα η σαλάτα, δεν θα νερώσει δηλαδή από τα υγρά που έχει ούτως ή άλλως σαν λαχανικό η ντομάτα. Και θα πάρουμε τη γεύση και ένα πολύ ωραίο δόκωμα σε συνδυασμό με το κρεμμύδι που είναι και αυτό ψιλοκομμένο. Έχουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έτοιμο και αυτό, θα το ρίξουμε μέσα. Ούτε σε φνέσουν. Και ανακατεύεις. Γυρίζω εγώ το κοντοπουλάκι μου. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα ξεκινάει να παίρνει σιγά σιγά. Η μουστάρδα το βοηθάει. Και ανακατεύω. Θα το ψήσετε για 6 με 8 λεπτά. Αν χρειαστεί έξτρα υγρά, εννοείται προσθέτετε. Εγώ πάντα έχω δίπλα μου λίγο νερό για να το ενυδατώνω. Θα το πίσω τώρα στην άκρη διότι δεν μας χρειάζεται. Καλά, μην το πετάξουμε, μετά να το ολοκληρώσουμε. Και έχω εδώ το έτοιμο. Κοιτάξτε πόσο ζουμερό έχει μείνει και πόσο πάρα πολύ ωραίο. Γιώργο, να σε ρωτήσω κάτι. Το από κάτω τώρα το πατάμε, το λιώνουμε. Ναι, το λιώνεις. Και τώρα είναι το μεγάλο μυστικό πώς θα τη λήξουμε σωστά μια τορτίγια. Παίρνω το κοντοπουλάκι μου, έχω και κομμένο, να σας δείξω πάνω κάτω. Πώς μπορείτε να το κόψετε με φίνες κινήσεις, πλάγιες. Μην κάνετε πολύ χοντρά κομμάτια γιατί δεν θα σας δυσκολέψει στο τύλιγμα, έτσι. Αυτό νομίζω το κόψιμο. Είναι ό,τι πρέπει. Το παίρνω λοιπόν εδώ. Έχω κάνει σε εισαγωγικά την προετοιμασία μου. Κοιτάξτε εδώ. Έχω τα πάντα τα για να μην όλα. Κάνω περιττές κινήσεις. Έχω βάλει ένα αλουμινόχαρτο και έχω βάλει και μία λαδόκολλα από πάνω. Θα βάλουμε πάνω στη λαδόκολλα την τορτίγια. Εγώ επειδή είμαι και λίγο Μερακλής. Εδώ πέρα, κοιτάξτε να δείτε. Έχω κρατήσει το ζουμάκι που έχει περισσέψει από το κοντοπουλάκι που έψησα. Εγώ καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει περίπτωση να πετάξω τίποτα. Θα βάλω λίγη έξτρα γεύση λοιπόν στην τορτίγια μου, γιατί εμένα θέλω να παίρνω τη γεύση από όλα τα υλικά τα οποία χρησιμοποιώ. Όλη η γεύση εδώ είναι, φίλε. Όλη η γεύση εδώ, συμπυκνωμένη. Δεν φοράω γάντια έτσι για ευνόητους λόγους, θα καταλαβαίνετε. Θα πάρω. Πού είναι η σαλάτα, φέρουμε τη σαλάτα από κάτω. Κοιτάξτε, ναι, παιδιά, μια ωραία σαλάτα, ζωντανή. Μπορεί να, άμα βάλετε τόσο πολύ κρεμμύδι, να μην σας πλησιάσει άνθρωπος στην παραλία, αλλά δεν μας ενοχλεί. Παίρνω μια γενναία πάλι κούταλια. Αυτές εδώ οι συνταγές θέλουν ποσότητα, καλός ή κακός, για να νιώσεις τη γεύση. Έχω βάλει το αβοκάντο μου, είναι ζωντανό, δηλαδή πραγματικά το νιώθω. Βάζω το κοντοπουλάκι μου. Είναι πλήρες γεύμα αυτό. Είναι πλήρες γεύμα, είναι full στην πρωτεΐνη, αλλά θέλω να βάλουμε λίγο καροτάκι. Θα βάλουμε λίγο καροτάκι, να βάλουμε λίγο μαϊντανό. Κοιτάξτε εδώ χρώματα. Θα βάλουμε και λίγες ντομάτες, να γίνει έτσι juicy. Αυγουλάκι δεν βάζω, βάλω και ένα ντοματίνι. Τσιγκουνιά τώρα ήταν αυτό, δεν πειράζει. Τώρα να σε δω. Γυρίζω. Βάλετε πρώτα μια αρχική
με τα χέρια σας, μια αρχική, ένα αρχικό γύρισμα. Ωραία. Έτσι, να κάτσουν και μετά, προσέξτε, μην σας βγαίνουν απ' έξω. Βάζετε τη λαδόκολα και ξεκινάτε και σφίγγετε. Με τη λαδόκολα, μην μασάτε καθόλου, δεν πρόκειται να πάθει τίποτα. Ξεκινάτε και σφίγγετε, δίνετε ένα πιο ωραίο σχήμα. Ωραία, μου φύγε. Για να το μάζεψε το λίγο, ρε, κλείνει αυτό το κομματάκι εδώ. Και μετά στο αλουμινόχαρτο για να τη διατηρήσετε, να μην πάθει τίποτα και να την πάρετε μαζί σας εκεί το που θέλετε. Λίγο στις άκρες για να σταθεροποιηθεί. Και θα την κόψω κιόλας και μπροστά σας να δείτε ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα το οποίο δημιουργήσαμε σε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Και τη βάζεις και στην τσέπη δηλαδή. Αγάπη μου, κάτι σε αυτή. Γιατί έβαλε πράγμα. Και έχουμε μια πάρα πολύ ωραία επιλογή για τέλειο. Να πάρετε. Αυτές όχι, Γιώργο, με αυτές εδώ από εδώ. Αυτές εδώ, τις υπόλοιπες εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή μου. Ακολούθησε με στο Instagram. Περιμένω να δω το έτοιμά σου. Δείτε τη συνταγή αργότερα στο tv5.gr. Και εμείς θα τα πούμε αύριο. Καλή συνέχεια.